Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της εκπομπής μας, Μίλαμε Αθλητικά. Μαζί μας στο δεύτερο επεισόδιο λοιπόν είναι η παίκτρια του Πρωτέα Βούλας, Νάγια Στολίγκα. Νάγια, τι κάνεις? Καλά, μισή. Καλά, μια χαρά. Για όσους λοιπόν δεν σε ξέρουν και σε βλέπουν πρώτη φορά, θα ήθελα να μας πεις κάποια πράγματα για τον εαυτό σου, τι κάνεις αυτή την περίοδο. Ωραία. Και ό,τι άλλο θες. Λοιπόν, ονομάζομαι Νάγια Στολίγκα. Είμαι συμβολίστρια, παίζω στην ομάδα του Πρωτέα Βούλας φέτος. Τι άλλο, είμαι 18 χρονών, 3 Μαρτίου θα πάω 19. Γιατί είχαμε μια συζήτηση μετά από το Πρωτέα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω λίγο δειλά-δειλά με τις ερωτήσεις μου. Γνωρίζουμε λοιπόν πως πριν ξεκινήσεις να ασχολείσαι με το μπάσκετ, ασχολιώσουν και με τις πολεμικές τέχνες. Τι σε έκανε τελικά, ρε παιδί μου, να επιλέξεις το μπάσκετ σαν άθλημα? Λοιπόν, έπαιζα τάικβοντό, αλλά εντάξει, δεν το βολτώ, απλά δεν ασχολιόμουν και τόσο, είμαι πιο μικρή. Ο αδελφός μου, ποδόσφαιρο, πήγε μπάσκετ, επειδή είχαμε εκεί κοντά τα μπασκετάκια του Καλυθέας. Και μου λέει, μητέρα μου, πήγαινε και εσύ να ξεκινήσεις, γιατί έλεγε δεν το είχα τόσο με το τάικβοντό, δεν μ' άρεσε κιόλας. Και λέω, ξέρω εγώ, άντε ας πάω να παίξω, να δω πώς είναι. Και παιδιά, θα σοκ, μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Και τελικά κόλλησα εκεί πέρα. Και παίζω από τρίτη δημοτικού. Τέλειο αυτό. Τώρα, δεν το έχω. Είναι πάρα πολύ ωραίο να βρίσκεις το πάθος σου, ειδικά στον αθλητισμό. Και ελπίζω και άλλοι να το βρούνε. Ναι, σίγουρα. Είναι πολύ βοηθητικό. Λοιπόν, θέλω τώρα να μου πεις, γιατί ξέρω ότι από πάρα πολύ μικρή ηλικία έχεις παίξει σε μεγάλες, ρε παιδί μου, ομάδες στην Ελλάδα. Άμα ποτέ, είτε τώρα είτε σε λίγο καιρό, έχεις σκεφτεί να δοκιμάσεις την τύχη σου και σε κάποια ομάδα του εξωτερικού ή αν σου έχει γίνει κάποια πρόταση? Θέλω. Θες? Ναι, είναι το όνειρό μου, να παίξω όσο πιο ψηλά μπορώ. Είναι τέλειο αυτό. Και είναι ωραίο να θέτεις τους στόχους από πολύ μικρή ηλικία. Ναι. Λοιπόν, στον αθλητισμό, λογικό είναι, στα πάντα, αλλά κυρίως στον αθλητισμό υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες. Είχες ανθρώπους δίπλα σου, είτε μέσα από την ομάδα σου, είτε και φίλους σου από την οικογένειά σου που να σε στηρίξουν στον όνειρό σου. Αρχικά είναι η οικογένειά μου, ο πατέρας μου, η μητέρα μου και ο αδελφός μου. Που αυτή είναι παρότερο να παίξω μπάσκετ, να το συνεχίσω και οι δυσκολίες ήταν εκεί πέρα πάντα. Μετά εντάξει, πάνε και οι συμπαίχτριές μου που έγιναν και φίλους μου, γιατί οι περισσότερες φίλες μου είναι από το μπάσκετ και οι φίλοι μου. Αυτό. Αλλά η οικογένειά μου πάρα πολύ. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου πεις, επειδή έχεις παίξει και στην εθνική, ναι, θέλω να μου πεις τι διαφορές βλέπεις στον Πρωτέα και γενικά σε όλες τις ομάδες τις επαγγελματικές που έχεις παίξει σε σχέση με την εθνική Ελλάδα. Ναι. Κοίταξε να δεις τώρα. Άμα υπάρχουνε. Υπάρχουν. Θα σου πω μία βασικά, που είναι η πιο κύρια. Απλά στην εθνική είναι ένα πρωτάθλημα, είναι ένα τουρνουά φάση που είναι μερικές μέρες, 8 μέρες με 10. Και παίζουμε καθημερινά μάτς που μπορεί ένα μάτς να στοιχήσει, μία ήττα να στοιχήσει, να μην πας πιο ψηλά, να μην μπορείς να κατακτήσεις την πρώτη θέση. Οπότε πρέπει να νικάσεις όλα τα μάτς. Ενώ στο πρωτάθλημα που είναι, ας πούμε, φέτος στον Πρωτέα, δηλαδή και μία ήττα δεν θα σου στοιχήσει κάτι. Αυτό. Ναι, οκ, τέλεια. Κατάλαβα. Λέγεται λοιπόν επίσης ότι πολλές φορές ότι στην Ελλάδα, ιδιαίτερα στην Ελλάδα, ότι ο γυναικείος αθλητισμός, ασχέτως μπάσκετ, γενικώς, ότι είναι πιο υποτιμημένος, ότι παίζει δευτερεύοντα ρόλο σε σχέση με τον ανδρικό. Εσύ έχεις παρατηρήσει κάτι τέτοιο? Κοίταξε να δεις, πρώτο και κύριο είναι ότι το ανδρικό λέγεται επαγγελματικό, ενώ το γυναικείο λέγεται αεραστεχνικό. Και επίσης αυτό που βιώνω εγώ καθημερινά είναι ότι μερικές παίχτριές μου και από τώρα και από παλιά δουλεύουν κιόλας. Οπότε αναγκαστικά κάνουν μία προπόνηση την ημέρα. Που κανονικά οι άντρες αθλητές που είναι επαγγελματίες μπορούν να κάνουν όσες ώρες θέλουν προπόνηση. Δεν έχουν αυτό το πρόβλημα. Ενώ οι γυναίκες αναγκάζονται να κάνουν και μια δεύτερη δουλειά και δεν έχουν ως πρώτο σου επάγγελμα το μπάσκετ. Και έχουν κάτι άλλο. Ναι, το καταλαβαίνω. Και σίγουρα δεν θα είναι και τόσο αποδοτικές σε σχέση με τους άντρες, γιατί υπάρχει και ένα τέτοιο στην Ελλάδα. Ναι, εντάξει, πιστεύω. Όχι, εντάξει, αποδοτικές είναι. Ναι. Εντάξει, απλά ρε παιδί μου, επειδή γενικώς στην Ελλάδα λέγεται ότι και το επίπεδο είναι τελείως διαφορετικό. Αφού δεν λέγεται επαγγελματικό. Λοιπόν, φέτος στο κύπελο στην Κρήτη είδαμε να φτάνει στον τελικό, στο γυναικείο, η ομάδα της LNRDM, του Πας Γιάννενα. Θεωρείς πως ανοίγει αυτό το δρόμο και σε άλλες ομάδες που δεν είναι τόσο φαβορί να τα πάνε καλύτερα και να γίνονται πιο ανταγωνιστικές? Ωραία. Το έχω. Λοιπόν,
Αρχικά, αυτό το πρωτάθλημα φέτος της Α1 είναι το πιο ανταγωνιστικό. Οπότε, κάθε μάτς είναι διαφορετικό. Κάθε μάτς μπορεί να είναι derby, μπορεί να λήξει spots, μπορεί σίγουρα θα είναι derby βέβαια. Επίσης, στο κύπελο, είναι 4 ομάδες που πάνε στο Ηράκλειο, ας πούμε. Τυχαίνει να πάει Πας Γιάννενα, Εσπερίδες και Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Ναι, ναι. Οπότε ήταν πιο εύκολο, πιστεύω, να παίξουν με τις Εσπερίδες παρά να παίξουν με τον Ολυμπιακό με τον Παναθηναϊκό τελικό για να περάσουν στο τελικό. Okay. Αλλά εντάξει, σίγουρα δίνουν ευκαιρίες. Γιατί ήταν και πολύ καλές κιόλας σε αντίθεση με τον Ολυμπιακό. Οκ. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι επειδή είναι και knockout παιχνίδια κυπέλο, οπότε ο καθένας μπορεί να νικήσει. Ναι, σίγουρα, γιατί διαφορετικό να παίζεις ένα πρωτάθλημα που κυνηγάς συνέχεια τη βαθμολογία και διαφορετικά να έχεις μια κακή μέρα και να τύχει. Αυτό μπορεί να είναι σε καλύτερη μέρα. Αλλά εντάξει τώρα. Οκ. Τώρα λοιπόν θέλω να μου πεις πώς βλέπεις το επίπεδο του γυναικείου αθλητισμού σήμερα. Είναι αρκετά υψηλό, αν και πιστεύω ότι στο μέλλον θα μπορούσε να γίνει υψηλότερο. Απλά αυτό εξαρτάται τις ακαδημίες. Ας πούμε, στις Νεανίδες, στην Εσκανά που παίζα εγώ από πιο μικρή, υπήρχαν 12-13 ομάδες που ήταν πολύ ανταγωνιστικές. Ενώ φέτος και τα τελευταία 2 χρόνια είναι 6 ομάδες σε αυτό το πρωτάθλημα στην Εσκανά. Και είναι ουσιαστικά 2 ομάδες που ανταγωνίζονται. Είναι η Σπυρίδες και ο Κρόνος, από ό,τι ξέρω εγώ, από τις εμπειρίες. Okay. Δηλαδή έχει μειωθεί το ενδιαφέρον των κοριτσιών για το μπάσκετ. Οκ. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και τώρα, για να κλείσουμε και αυτό το κομμάτι των ερωτήσεων, θέλω να μου πεις, να μου απαντήσεις μια τελευταία ερώτηση. Ποιο είναι το πρότυπό σου μπασκετικά? Γενικώς, στη ζωή σου. Ωραία, γενικώς. Αλλά και γιατί θέλω να μου πεις. Ωραία. Λοιπόν, γενικώς είναι οι γονείς μου, αλλά κυρίως ο αδελφός μου. Γιατί ήμασταν από μικρά μαζί. Αυτός με έβαλε στο χώρο του μπάσκετ, ας πούμε, που είναι το μεγαλύτερο κομμάτι του εαυτού μου και της ζωής μου. Αυτός είναι το πρότυπό μου, γιατί ουσιαστικά μεγαλώσαμε μαζί παίζοντας μπάσκετ. Ήμασταν σχεδόν κάθε μέρα μαζί στα μπασκετάκια, παίζαμε μπάσκετ και αυτά. Μου μάθατε πολλά πράγματα και μπασκετικά και εμείς. Δηλαδή τον είχα πάντα δίπλα μου και ακόμα τον έχω. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα θα περάσουμε στο δεύτερο μέρος των ερωτήσεών μας, τις γρήγορες ερωτήσεις, και πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, για έτοιμοι? Ναι. Τέλεια. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ποιος πιστεύεις θα πάρει το πρωτάθλημα φέτος? Ή ο Ολυμπιακός ή ο Πρωτέας. Ποιο γήπεδο που έχεις παίξει μέχρι τώρα είχε την καλύτερη ατμόσφαιρα? Θα πω το 2022, play-off Νεανίδων, Εσπερίδες Κρόνος, στο γήπεδο του Κρόνου. Αγαπημένη συμπαίκτρια? Η Αριστεία Παρασκευοπούλου ήταν πασάρι. Buzzer beater ή να κάνεις εσύ το assist στην buzzer beater? Δικό μου buzzer beater. Πρωινή ή απογευματινή προπόνηση? Απογευματινή, γιατί έχει περισσότερη ένταση. Αγαπημένη πόλη που έχεις παίξει? Το Σαν Σεμπαστιάν στην Ισπανία. Ποιον άνθρωπο ξεχωρίζει πιο πολύ από όσους έχεις γνωρίσει στον χώρο του μπάσκετ? Τις φίλες μου. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Εγώ. Λοιπόν, εδώ φτάνουμε και στο τέλος του δεύτερου επεισοδίου της σειράς μας. Μιλάμε αθλητικά. Μην ξεχνάτε ποτέ να κάνετε subscribe, like στο κανάλι. Και καμπανάκι. Και καμπανάκι. Καμπανάκι. Να τσεκάρετε και το Instagram μας και το TikTok μας. Θα σας τα αφήσουμε όλα εδώ από κάτω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Άγια που ήρθε. Εγώ ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία συνέντευξη. Και ευχαριστούμε και πάρα πολύ το Easy Peasy, Εμιλίου Βεάκη 12 στο Περιστέρι για την παραχώρηση του χώρου και όλη τη συνεργασία που είχαμε εδώ με τα παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς θα βαφτείτε με το υπέροχο κατάι. Το πρώτο σε πάγιο. Ωραία, ξαναπάρ' το. Δεν έχουν, όχι, δεν έχουν ως. Πάμε. Πρώτο σε πάγιο. Δεν έχουν ως. Έλα, δεν το έχω, 1, 2, 3. Δεν το. Όλα αυτά bloopers χθες. Εντάξει, πιστεύω. Ότι και το επίπεδο είναι τελείως διαφορετικό. Αυτό δεν λέγεται επαγγελματικό. Ναι. Καλά, μην το πάρεις αυτό. Θα γίνουμε και. Δεν λέγεται επαγγελματικό. Κάτσε, δύο ώρα τραγούδα. Λοιπόν, περνάμε τώρα στο δεύτερο μέρος των ερωτήσεών μας. Κάτσε ρε, έκανα εγώ έτσι. Δεν θα παίξεις τώρα. Τις γρήγορες ερωτήσεις και πάμε να παίξουμε. Να παίξουμε. Πάμε να παίξουμε ρε. Κακό. Ποιος πιστεύεις θα πάρει το πρωτάθλημα φέτος? Sorry,
πάλι.